Ένας γιγάντιος αστεροειδής κατευθύνεται προς το μέρος μας. Αλλά όχι, δεν θα χτυπήσει τη Γη. Αυτός ο αστεροειδής πρόκειται να πέσει πάνω στη σελήνη και να τη σπάσει στη μέση. Πώς θα ήταν να γίνουμε μάρτυρες αυτής της επικής σύγκρουσης? Θα έσπαγε άραγε η σελήνη στα δύο ή θα διαλυθεί σε εκατομμύρια κομμάτια? Και πώς θα μπορούσε ένα από αυτά τα κομμάτια να εξαφανίσει τη ζωή εδώ στη Γη? Πριν μπούμε στο σενάριό μας, επιτρέψτε μου να σας μιλήσω για την εποχή πριν από πολύ καιρό, όταν η σελήνη παραλίγο νεκραγεί. Ήταν μια όμορφη καλοκαιρινή νύχτα στην Αγγλία, το έτος 1178, και μια ώρα μετά το ηλιοβασίλεμα, οι άνθρωποι έγιναν μάρτυρες ενός θεαματικού φαινομένου. Μια γιγαντιαία φλόγα εμφανίστηκε γύρω από το πάνω μέρος της μισοφέγγαρης σελήνης εκείνης της βραδιάς. Και ακριβώς μπροστά στα μάτια τους, η σελήνη φάνηκε να χωρίζεται στα δύο πριν μαυρίσει. Τουλάχιστον έτσι καταγράφηκε το γεγονός από τον τοπικό χρονογράφο. Όπως πιθανώς μπορείτε να μαντέψετε, η σελήνη δεν χωρίστηκε στη μέση εκείνη τη νύχτα. Αυτό που είναι πιθανό να είδαν οι άνθρωποι είναι ένας μεγάλος αστεροειδής που έπεσε πάνω της. Αλλά ένα τέτοιο γεγονός θα είχε στείλει τεράστιες ποσότητες σεληνιακής μάζας προς τη Γη. Το πιο πιθανό είναι ότι αυτό που είδαν ήταν ένας μετεωρίτης που εισήλθε στην ατμόσφαιρα και διέσχισε τη γραμμή όρασής τους, ακριβώς μπροστά από τη σελήνη. Αυτό θα έδινε την ψευδαίσθηση ότι η σελήνη χωρίστηκε στα δύο με πύρινο τρόπο. Αλλά ποιος χρειάζεται ψευδαισθήσεις ή αμφισβητήσιμες ιστορικές αναφορές, όταν μπορούμε να φανταστούμε τι θα συνέβαινε πραγματικά? Απλά ετοιμαστείτε να αποφύγετε τις πέτρες της σελήνης που πέφτουν. Η σελήνη βομβαρδίζεται από εκατοντάδες αστεροειδείς και μετεωρίτες κάθε χρόνο. Και χωρίς ατμόσφαιρα όπως εμείς στη Γη, αυτά τα αντικείμενα δεν καίγονται πριν από τη σύγκρουση. Έτσι, ακόμη και ένας μετεωρίτης με διάμετρο μόλις 25 εκατοστών μπορεί να έχει μεγάλη επίδραση στη σελήνη. Το 2006, ένας μετεωρίτης περίπου αυτού του μεγέθους έπεσε πάνω της. Από τη Γη η σύγκρουση έμοιαζε με μια λάμψη που διήρκησε μόνο 4 δέκατο του δευτερολέπτου, αλλά δημιούργησε ένα κρατήρα μήκους περίπου 14 μέτρων και βάθους 3 μέτρων. Παίρνοντας τα πράγματα ακόμα πιο πάνω, ένας μετεωρίτης 40 εκατοστών χτύπησε τη σελήνη με ταχύτητα 90.000 χιλιόμετρα την ώρα. Η σύγκρουση ήταν τόσο έντονη που προκάλεσε μια λάμψη τόσο φωτεινή όσο μερικά αστέρια στον νυχτερινό ουρανό. Αυτό σημαίνει ότι όταν συνέβη αυτό το 2013, μπορούσατε να κοιτάξετε ψηλά και να δείτε τα γεγονότα να εκτιλήσονται χωρίς τηλεσκόπιο, για ένα ολόκληρο δευτερόλεπτο τουλάχιστον. Ο πιθανότερος υποψήφιος εντός του ηλιακού μας συστήματος για να προκαλέσει σοβαρή ζημιά στη σελήνη θα ήταν η Δήμητρα. Είναι το μεγαλύτερο σώμα που βρίσκεται στη ζώνη μεταξύ του Δία και του Άρη. Αν και τεχνικά κατατάσσεται στους νάνους πλανήτες, είναι μόνο το 1/4 του μεγέθους της σελήνης. Αλλά ακόμη και αυτό δεν θα ήταν αρκετό για να σπάσει τη σελήνη στα δύο, ή τουλάχιστον για να τη βγάλει από την τροχιά της. Για να γίνει αυτό θα χρειαζόταν ένας αστεροειδής, σχεδόν στο ίδιο μέγεθος με την ίδια τη σελήνη. Και αν αυτό συνέβαινε, θα το καταλαβαίνατε αμέσως. Περίπου 1,3 δευτερόλεπτα μετά τη σύγκρουση, θα βλέπατε τη σελήνη να διαλύεται. Τεράστιες ποσότητες συντριμμιών θα εξφεντονίζονταν προς τη Γη. Μερικά από αυτά τα συντρίμμια θα μπορούσαν να είναι μεγαλύτερα, ακόμη και από τον αστεροειδή που προκάλεσε τη μαζική εξαφάνιση των δεινοσαύρων. Αλλά πριν αρχίσετε να φαντάζεστε το σενάριο της εξαφάνισης της ζωής στη Γη, τα πράγματα μπορεί να μην είναι τόσο άσχημα όσο νομίζετε. Κανονικά, οι αστεροειδείς που κινούνται προς τη Γη ταξιδεύουν με ταχύτητες μεγαλύτερες από 100 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο. Αλλά θα ήταν διαφορετικά για τα κομμάτια της σπασμένης σελήνης και τον αστεροειδή που καταστρέφει τη σελήνη. Αυτά θα είχαν πολύ χαμηλότερες ταχύτητες. Και με αυτό, πολύ λιγότερο ενεργητικές συγκρούσεις. Αν ήσασταν τυχεροί, η πρόσκρουση ακόμη και από τα πιο κολοσιαία κομμάτια των σεληνιακών συντριμμιών θα απελευθέρωνε μόνο το 1% της ενέργειας ενός αστεροειδούς παρόμοιου μεγέθους. Προσθέτοντας την τύχη σας, θα γινόσασταν μάρτυρες μιας βροχής μετεωριτών, πραγματικά επικών διαστάσεων, καθώς μικρότερα κομμάτια συντριμμιών θα καίγονταν στην ατμόσφαιρα. Και αυτή η επική σύγκρουση δεν θα έχει ως αποτέλεσμα δύο χωρισμένα μισά της σελήνης να περιφέρονται τώρα γύρω από τη Γη. Δυστυχώς θα έπρεπε να αποχαιρετήσετε τη σελήνη. Θα διαλύονταν σε 1.000.000 κομμάτια. Αλλά αν με κάποιο τρόπο έσπαγε λίγο πολύ στα δύο, θα υπήρχε περίπτωση να μην το καταλάβετε καν, τουλάχιστον όχι αμέσως. Αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η αστεροειδής θα μπορούσε να χωρίσει τη σελήνη ακριβώς ανάμεσα στην πλευρά, που είναι πάντα στραμμένη προς τη Γη και τη σκοτεινή πλευρά της. Θα μπορούσατε ακόμα να δείτε το μπροστινό μέρος της σελήνης να ακτινοβολεί επάνω σας. Τελικά,
Τα δύο μισά θα μπορούσαν να ξεφύγουν το ένα από τη βαρύτητα του άλλου, αποκαλύπτοντας δύο ημισφαίρια στον νυχτερινό ουρανό. Και θα παρέμεναν σε αυτό το σχήμα για μεγάλο χρονικό διάστημα, έως ότου τα αποτελέσματα της βαρύτητας που έλκει το κάθε μισό από όλες τις πλευρές θα μετατρέψουν και τα δύο πίσω σε μικρότερες σφαίρες. Αλλά αυτό θα χρειαζόταν πολλά εκατομμύρια, αν όχι δισεκατομμύρια χρόνια. Και θα πρέπει να κάνετε το σταυρό σας, ότι αυτά τα δύο φεγγάρια δεν θα συγκρουστούν μεταξύ τους κάποια στιγμή. Ή ίσως να το ελπίζατε σε αυτό το σημείο, απλά για να συνεχίσουν τα πύρινα θεάματα. Αν η σελήνη τιναχτεί στον αέρα, ο νυχτερινός μας ουρανός θα μεταμορφωθεί μόνιμα σε μια εκθαμβωτική θάλασσα αστεριών. Η Αφροδίτη θα γινόταν το νέο φωτεινότερο αντικείμενο, παρά το γεγονός ότι είναι 14.000 φορές λιγότερο φωτεινή από ό,τι ήταν κάποτε η σελήνη. Ορισμένες από τις πιο δραστικές συνέπειες της καταστροφής της σελήνης θα άρχιζαν να κάνουν τη ζωή σας δύσκολη. Η σελήνη είναι υπεύθυνη για την κλίση της Γης, κατά 23,4 μοίρες στον άξονά της. Χωρίς αυτήν, η κλίση αυτή θα μπορούσε να φτάσει στις 45 μοίρες. Αυτό θα έκανε τον πλανήτη να περιστραφεί σχεδόν στο πλάι. Θα σήμαινε ότι ο ήλιος δεν θα έλαμπε πλέον απευθείας πάνω από τον Ισημερινό. Ανταυτού θα κτηνοβολούσε πιο κοντά στο βόρειο και τον νότιο πόλο. Αυτό θα προκαλούσε ακραία καιρικά φαινόμενα και θα μπορούσε να οδηγήσει σε εποχές παγετώνων που θα συνέβαιναν σε διάφορα μέρη του πλανήτη τόσο συχνά όσο και κάθε μερικές χιλιάδες χρόνια. Και οι παλήριες φυσικά δεν θα ήταν ποτέ ξανά οι ίδιες. Οι ισχυρές παλήριες της Γης προκαλούνται από τη βαρυτική έλξη της σελήνης στους ωκεανούς μας. Η βαρυτική έλξη του ήλιου στα επίπεδα των θαλασσών μας είναι μόνο η μισή από αυτή που μπορεί να ασκήσει η σελήνη. Το να μην έχουμε πλέον τη σελήνη στην τροχιά μας θα μειώσει τη στάθμη της θάλασσας και θα έχει τεράστιες επιπτώσεις στα οικοσυστήματα στις παλιριακές ζώνες. Τα άγρια ζώα θα είχαν τώρα ακόμα πιο έντονο ανταγωνισμό για τροφή και καταφύγιο. Και αυτό επίσης θα μπορούσε πραγματικά να θέσει σε κίνδυνο πολλές θαλάσσιες μορφές ζωής, όπως οι θαλάσσιες χελώνες. Η άνοδος και η πτώση της παλήριας είναι ένας εξαιρετικά σημαντικός παράγοντας για να έχουν οι απόγονοί τους τις καλύτερες πιθανότητες επιβίωσης. Παρ' όλα αυτά, όλα αυτά θα ήταν σίγουρα πολύ καλύτερα από το να δεχόταν η Γη ένα άμεσο χτύπημα από έναν αστεροειδή σχεδόν στο μέγεθος της σελήνης. Εσάς ποια είναι η γνώμη σας? Θα μπορούσε ποτέ ένας μετεωρίτης να χτυπήσει και να καταστρέψει τη σελήνη? Γράψτε τα σχόλιά σας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και μην ξεχνάτε να πατήσετε το καμπανάκι που βρίσκεται δίπλα από το κουμπί της εγγραφής για να ειδοποιήσετε όταν ανεβαίνει νέο βίντεο. Ευχαριστούμε πολύ!